Είμαι υπεύθυνη της ομάδας έργου της Αποκεντρωμένης Διοίκησης Μακεδονίας Θράκης για το Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα Life Άττιας, στο οποίο η Αποκεντρωμένη Διοίκηση μετέχει ως εταίρος. Το συγχρηματοδοτούμενο αυτό ευρωπαϊκό πρόγραμμα Life Nature, με τίτλο «Αντιμετώπιση της απειλής των εισβλητικών ειδών», είναι το πρώτο ουσιαστικά στη χώρα μας, στο οποίο έχει ως αντικείμενο την καταγραφή της παρουσίας και την αντιμετώπιση της εξάπλωσης στο φυσικό περιβάλλον ενός εισβλητικού ξενικού είδους, όπως είναι το ΜΙΚ, και ιδιαίτερα εντός των προστατευόμενων περιοχών. Η ομάδα έργου της Αποκεντρωμένης Διοίκησης Μακεδονίας Θράκης συμμετείχε στις προπαρασκευαστικές δράσεις του προγράμματος, που ολοκληρώθηκαν στις περιοχές των 4 περιφερειακών ενωτήτων της Κεντρικής Μακεδονίας, όπου εφαρμόζεται το πρόγραμμα Πέλλας, Ημαθίας, Πιερίας και Θεσσαλονίκης. Ένας από τους σκοπούς του προγράμματος Life Άττιας, που αφορά και την Ελληνική Ομοσπονδία Γούνας, εταίρο του προγράμματος, είναι να συμβάλλει ουσιαστικά στην προσπάθεια να προστατευτεί και να θωρακιστεί ο οικονομικός και παραγωγικός κλάδος της γουνοποιίας στη χώρα μας, καθώς και των επιχειρήσεων εκτροφής γουνοφόρων ειδών, μέσω της ανάπτυξης, πιλωτικής εφαρμογής και λειτουργίας ενός συστήματος έγκαιρης προειδοποίησης, Early Warning System, για άμεση κινητοποίηση των εμπλεκόμενων φορέων όταν τυχαίνουν συμβάντα διαφυγής και παρουσίας του ΜΙΚ στις περιοχές. Σε πολλές από τις δράσεις αυτές συνεργαστήκαμε άψογα με τους θυροφύλακες της ΚΟΜΑΔ, με τους ανθρώπους των φορέων διαχείρισης προστατευόμενων περιοχών, όπως αυτή του Θερμαϊκού Κόλπου, με περιβαλλοντικές οργανώσεις, με άλλους φορείς, τις Πρέσπες και στην Καστοριά, όπου συνεργαστήκαμε για την τοποθέτηση φωτοκαμερών άγριας ζωής. Ένας ακόμη ενδιαφέρον στόχος του προγράμματος, στο πλαίσιο της δημιουργίας διαχειριστικού σχεδίου και λήψης μέτρων ελέγχου και μείωσης του πληθυσμού του είδους, ήταν και η διερεύνηση της γνώμης και της άποψης του κοινού, των κατοίκων της περιοχής, αναφορικά με το θέμα των επιπτώσεων του ΜΙΚ στη βιοποικιλότητα και στις αγροτικές και οικονομικές δραστηριότητες των κατοίκων. Η Αποκεντρωμένη Διοίκηση, στο πλαίσιο της δικτύωσης, επικοινωνίας, της διεύρυνσης συνεργασιών, συλλογής πληροφοριών και της διάδοσης και διάχυσης των δράσεων και των αποτελεσμάτων του Life Άττιας, κατέθεσε πρόταση με έγγραφο του συντονιστή κ. Ιωάννη Σάβα προς τους εταίρους του προγράμματος και τον επικεφαλής εταίρο του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης για τη συμμετοχή και συνεργασία στο πρόγραμμα των σχολών ιατρικής και κτηνιατρικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου. Τέλος, ελπίζουμε η συνέχιση των κοινών προσπαθειών όλων των εταίρων να ολοκληρωθεί με την επιτυχή ολοκλήρωση των δράσεων του Life Άττιας. Προκειμένου να συμβάλλουμε στην παρακολούθηση των αποτελεσμάτων των δράσεων κατά τη διάρκεια του έργου αλλά και μετά τη λήξη αυτού, χρησιμοποιούμε φωτοκάμερες παρακολούθησης άγριας ζωής, οι οποίες τοποθετούνται σε σημεία ενδιαφέροντος, όπως για παράδειγμα οι όχθες και οι εκβολές των ποταμών Αλιάκμονα και Αξιού, καθώς και στις λίμνες Βεγορίτιδα, του Άγρα και του Καλοχωρίου. Με την χρησιμοποίηση των καμερών έχουμε συλλογή φωτογραφιών και εικόνων από είδη άγριας πανίδας και ορνηθοπανίδας των περιοχών. Κατά την έξοδό μας στο πεδίο έρευνας χρησιμοποιούνται μέθοδοι όπως για παράδειγμα παρατήρηση των αποτυπωμάτων, των περιτομάτων, τρίχες καθώς και υπολείμματα θύρευσης από ΜΙΚ ή άλλα άγρια είδη πανίδας. Βρισκόμαστε σε ένα πανέμορφο μέρος, στη λίμνη Βεγορίτιδα, με πολύ σπουδαία οικολογική σημασία. Στην περιοχή αυτή εκτελούνται επίσης δράσεις του προγράμματος Life Άττιας για τον έλεγχο παρουσίας του αμερικάνικου ΜΙΚ, αλλά και των επιδράσεων αυτού στη βιοποικιλότητα και σε διάφορα είδη της ορνηθοπανίδας, μέσα από συγκεκριμένες ενέργειες που υλοποιεί η Αποκεντρωμένη Διοίκηση Μακεδονίας Θράκης σε συνεργασία με τις δασικές υπηρεσίες και ασφαλώς και με την παρουσία της Κυνηγετικής Ομοσπονδίας Μακεδονίας Θράκης. Υλοποιούνται αυτές οι δράσεις. Μιλούμε για μια περιοχή η οποία πέραν της οικολογικής σημασίας εντάσσεται σε ένα ευρύτερο τοπίο όσον αφορά την εξάπλωση του αμερικανικού ΜΙΚ, και το λέω αυτό διότι όλοι γνωρίζουμε ότι η περιοχή αιχμής είναι περιοχές Δυτικής Μακεδονίας, από όπου και προήλθε η παρουσία του ΜΙΚ από απελευθερώσεις που έγιναν από εκτροφία, και εδώ είμαστε αρκετά μακριά από τα εκτροφία αυτά, όπου πραγματοποιήθηκαν αυτές οι δράσεις από ακτιβιστές, και είναι πολύ σημαντικό τόσο να προσδιορίσουμε την παρουσία
Ωστόσο, να την επιβεβαιώσουμε, μακάρι να μπορούσαμε και να την αποκλείσουμε, και γι' αυτό το λόγο γίνονται συντονισμένες ενέργειες παρακολούθησης υπό την ευθύνη της Αποκεντρωμένης Διοίκησης Μακεδονίας Θράκης και σε συνεργασία με την Κυνηγητική Ομοσπονδία Μακεδονίας Θράκης για την παρακολούθηση της παρουσίας του αμερικάνικου μινγκ στη λίμνη Βεγορίτιδα αλλά και σε άλλες υγροτοπικές περιοχές του νομού Πέλλας. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στην περιοχή της λίμνης του Άγρα, στην τοποθεσία Βρυτά, όπου έχουμε τοποθετήσει 6 εξέδρες ιχνηλάτησης, προκειμένου να εντοπίσουμε την ύπαρξη ή την μη ύπαρξη του ξενικού είδους μινγκ. Η δουλειά μας σε κάθε φάση της ιχνηλάτησης είναι η τοποθέτηση στις πλωτές εξέδρες μικρών καλαθιών με σφουγγάρια, πάνω στα οποία τοποθετούμε μείγμα άμμου και πυλού, ώστε πάνω σε αυτό να αποτυπώνονται τα ίχνη οποιοδήποτε ζώου ή πτηνού πατήσει πάνω τυχαία. Σε αυτή τη διαδικασία φωτογραφίζονται τα καλαθάκια για την εμφάνιση ιχνών με εφαρμογή στο τάμπλετ ή στο κινητό τηλέφωνο, όπου φαίνονται η ημερομηνία και η ώρα του ελέγχου, συμπληρώνεται αντίστοιχο έντυπο για την καταγραφή αποτελεσμάτων σε κάθε εξέδρα, κάθε μέρα και για τους 3 κύκλους ιχνηλάτησης. Τα στοιχεία αποστέλλονται στους υπεύθυνους εργασίας του έργου και στο Εργαστήριο Άγριας Πανίδας του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης.